Για να με δω. Πιστό αντίγραφο μου έκαναν. Τελικά εσείς οι άνθρωποι έχετε φαντασία. Το δύσκολο είναι μέχρι να μεταφερθείς στο σώμα μάρμαρο που σε φιλοξενεί. Αλλά για μένα, παιχνιδάκι. Μία θεά, όλα θα μπορεί. Αλήθεια, τι χρονολογία έχουμε? 2022. 2022, πώς πέρασαν έτσι οι αιώνες. Ξέρετε, είδα ένα πολύ παράξενο όνειρο. Αυτός ο Μορφέας, είτε είσαι άνθρωπος είτε θεός, θα σου βάλει μέσα από τα όνειρα σκέψεις στο μυαλό. Τι όνειρο κι αυτό! Ο Τροϊκός πόλεμος, η Τρία, η ωραία Ελένη, η θάλασσα, τα ψάρια, ο χρυσός τρίποδας. Με χαρά θυμάμαι ότι ο Τροϊκός πόλεμος τελείωσε. Γιατί να με βάλει να τον ονειρευτώ? Από όσο ξέρω, η ωραία Ελένη ακολούθησε το χρησμό. Πέταξε στη θάλασσα το χρυσό τρίποδα και άλλαξε την πορεία του ποταμού που όδευε προς την καταστροφή των ανθρώπων. Και από ό,τι βλέπω, είμαστε όλοι μια χαρά. Ή δεν είμαστε? Όχι, μια χαρά είμαστε. Ουφ, ναι, αλλά γιατί? Γιατί να μου στείλει τέτοιο όνειρο ο τρίποδας? Κάποιος λόγος θα υπάρχει. Λέτε να έγινε κάτι αργότερα και να βρήκαν οι άνθρωποι το χρυσό τρίποδα και να αποφάσισαν να αλλάξουν τον ρου της ιστορίας. Πάμε να δούμε τι έγινε. Πάμε να δούμε. Βασίλισσά μου, για δες, άρχισε να ξημερώνει. Ναι, λες να φτάνουμε στη Σπαρτή. Ίσως ναι. Ίσως πάλι και όχι. Τι έχεις, ωραία μου Ελένη? Κοίταξε γύρω σου. Γιατί έχεις το βλέμμα σου μόνο μπροστά? Από τη στιγμή που φύγαμε από την Τρία δεν έχεις ρίξει ούτε ένα βλέμμα πίσω σου. Καλή μου έθρα. 10 χρόνια με φιλοξενούσαν. 10 ολόκληρα χρόνια. Κι εγώ τους ξεπλήρωσα τη φιλοξενία με καταστροφή. Δεν φταίς εσύ. Φταίνε όλοι αυτοί οι αιμοσταγείς που διψάνε για πόλεμο και χρήμα. Ναι, αυτοί φταίνε. Όλοι αυτοί και η δίψα τους για εκδίκηση και για πλούτη, σύροντας σε απάνθρωπες καταστροφές και πράξεις. Δεν έχω το κουράγιο έφερα να κατέβω από το πλοίο. Γιατί, Βασίλισσα μου? Γιατί σε αυτή την επιστροφή χιλιάδες Έλληνες χάθηκαν στον δρόμο του γυρισμού. Κι αν δω πάλι πίσω... Πάμε παρακάτω. Χιλιάδες Τρώες θα συρθούν στη σκλαβιά. Ηρέμησε, Βασίλισσά μου. Ορίστε, εγώ το έχω. Πιες λίγο από το βότανο που μας έδωσε η Βασίλισσα Πολυγάμια για να ξεχνάς τα δυσάρεστα. Είσαι καλύτερα τώρα? Έθρα, για δες αυτό το γλάρο που πετάει. Έχει ανεβάσει το κεφάλι του προς τον ουρανό. Και ενώ θα έπρεπε οι πνοές του Ζέφυρου να τονωθούν προς τα πάνω, πέφτει σαν λαβωμένο στα κύματα. Μπορεί να είναι κάποιο ψάρι. Τα πουλιά είναι έξυπνα έθρα, πολύ περισσότερο από όσο νομίζουμε. Δεν θα αντάλλαζε τη βοήθεια του Ζέφυρου να πετά ώρες ακούραστα πάνω από τη θάλασσα. Έχεις δίκιο, Βασίλισσά μου. Άλλωστε, έχεις και το χάρισμα της ερμηνείας του πετάγματος των πουλιών. Πιο δυνατά. Είναι το χάρισμα που σου έδωσε ο πατέρας σου, ο Δίας. Κατέβα κάτω στο αμπάρι και φέρε μου το χρυσό τρίποδο. Μα! Άντε πάλι τα ίδια. Δεν πρόκειται να ξαναγίνω αφορμή για νέους πολέμους. Εδώ τον έχω, Βασίλισσά μου. Πριν φτάσουν τα καράβια στη Σπάρτη,
Ο τρίποδας αυτός πρέπει να χαθεί στα βάθη της θάλασσας, γιατί θα γίνει αιτία συμφοράς. Ξεκάθαρη ήταν η προφητεία ότι θα γίνει πρόξενος πολέμου. Και να που έγινε. Δεν θα αποτελέσει κι αυτός, όπως αποτέλεσα κι εγώ, το επίκεντρο του κόσμου. Τελικά χάλασα. Η ωραία Ελένη, λοιπόν, ακολούθησε τον χρησμό. Πέταξε στη θάλασσα το χρυσό τρίποδα. Ο χρυσός τρίποδας όμως δεν έμεινε για πάντα στα βάθη της. Τελικά έπεσε στα χέρια των... Έλα, Καρίνε! Έλα! Έλα, έχουμε πάρα πολλή δουλειά να κάνουμε. Λοιπόν, από εδώ, τα δεξιά θα πάμε. Πάμε, πάμε δεξιά. Ναι. Όπα. Καρίνε! Ναι. Όχι από αυτό το δεξιά, το άλλο. Έλα. Άλλο δεξιά. Όπο, καλά, αυτή η εικόση είναι καταπληκτική. Πρέπει οπωσδήποτε να βρούμε τους ψαράδες της ΚΟ, διότι διαφορετικά καταστραφήκαμε, ναι. Ωχ, χαρίτιμο παιδί. Ναι. Δουλειά και αυτή του εμπόρου. Πρέπει οπωσδήποτε να γυρίσουμε φορτωμένοι, διαφορετικά καταστραφήκαμε. Δώσε πάρε. Στην ανάγκη ας του δώσουμε και κάτι παραπάνω. Σταμάτα! Το μυαλό σου είναι στο δώσε. Στο πάρε με είναι, χαρίτιμε. Εγώ θα μιλάω. Ακού παρακάτω. Εδώ για παρακάτω σκέφτομαι. Μα τι λες, εδώ δεν έχουμε καθόλου ψάρια. Ναι. Πώς θα δώσουμε αυτά που υποσχεθήκαμε. Και εσύ μιλάς για παρακάτω. Οι νόμοι της αγοράς, καρύδι παίρνεις χαμηλά και πουλάς ψηλά. Δώσε πάρε. Παίρνεις παραπάνω και πουλάς παρακάτω. Τώρα μίλησε σωστά. Όχι! Αχ, καρύδι ανάποδα το είπες. Άστο, εγώ θα μιλάω. Εσύ τα λες μόνο ναι. Πάμε. Ναι. Μυριώνει, Ερμιώνη, για δείτε αυτούς τους δύο. Μου φαίνεται πως κάτι ψάχνουν. Και εμένα έτσι μου φαίνεται. Για να ρωτήσουμε αυτές τις κυράδες να μας πούν. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Ναι. Μας είπαν ότι κάπου εδώ θα βρούμε τους καπεταναίους ψαράδες, Κασιόπουλο, μήπως τους είδες. Στη θάλασσα πρέπει να είναι αυτό. Όχι, δεν είναι. γιατί είδα πριν τον είδα. Πρέπει να φύγω, Μυριώνη και Ερμιώνη. Αντίο. Ναι. Από πού είστε? Από τη Μίλητο. Ναι, μιλήσει. Σταμάτα τις χαρές, χαρίτιμε. Και ποιος καλός να σας φέρνει εδώ στην ΚΟ? Είμαστε ψαράδες. Όχι, είμαστε έμποροι ψαριών. Ναι, παίρνουμε χαμηλά και πουλάμε Λογικά! Παίρνουμε λογικά και πουλάμε λογικότατα. Η θάλασσα είναι ο πλούτος μας. Αν έχουμε ειρήνη και... Μπορούμε να συνεργαζόμαστε. Όλοι μπορούμε να κερδίσουμε. Και εσείς οι έμποροι και εμείς. Να ξέρατε, η σοφή κουβέντα είπατε τώρα. Ναι. Σοφή κουβέντα. Τι έχασα εδώ? Τιν. Εσάς, πώς σας λέμε? Μυριώνει. Ερμιώνη. Θα μας πεις Μυριώνη και Ερμιώνη. Μπροστά που να πάμε. Ποια είστε? Έρχεται προς τα δω. Τότε να μιλήσετε μαζί του. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Καλημέρα, καπετάνια Ελίδα! Καλημέρα! Πιάσατε ψάρια σήμερα! Πιάσαμε, λέει. Κοντεύει να σκιστεί το δίκτυο από τα ψάρια. Πω! Μες στην καράβα είσαι, Καιρό είχαμε να πιάσουμε τόσα πολλά. Πέρα δόθε πήγαιναν μέσα στα δίκτυα. Πέρα δώστε πάνε κι αυτά, σαν το αφεντικό μου. Ναι. Δεν μπορούμε να τα βγάλουμε από τη βάρκα. Τώρα να φωνάξουμε μερικούς άντρες να μας βοηθήσουν. Δεν χρειάζεται. Μιας και βρεθήκαμε εμείς, θα βάλουμε ένα κεράκι. με το καρύδι μου, μόνο στο δώσε είναι. Ναι. Έλα εδώ, άκου να σου πω. Εγώ θα διαπραγματεύομαι, τι είπαμε. Τι. Να πάτε να φωνάξετε, ναι. Διαπραγματεύομαι. Ναι. Να πάτε. Εγώ θα μιλάω. Ναι. Μα. Εσύ θα λες μόνο ναι. Λοιπόν, για να μην σας καθυστερούμε, εμείς είμαστε από τη Μίλητο. Έμποροι κατά κύριο επάγγελμα, φιλήσυχοι, πάντων ειρηνικοί. Αλήθεια, γι' αυτό σας συμπάθησα από την πρώτη στιγμή. Για να καταλάβεις, αν δω καυγά, φασαρία, φωνές, αποχωρώ. Ναι. Χαρίδι με, η μαλό που ήταν. Οπότε, τώρα σας εκτίμησα περισσότερο.
μήνυμα. Την έδεσα! Τα ψάρια όμως είναι πολλά και τα δίκτυα χοροπηδάνε. Ελπίζω να κουραστούν γρήγορα και να σταματήσουν τα χοροπηδητά. Όταν λες πολλά, δηλαδή πόσα. Το δίκτυο είναι έτοιμο να σπάσει. Τόσο. Λοιπόν, σας έχω μία πρόταση. Τι. Τι πρόταση. Θα τα αγοράσω όλα. Όλα. Όλα όπως είναι με τα δίχτυα μπλεγμένα. Ούτε να τα ξεχωρίσετε δεν θα χρειαστεί. Τι να κάνετε τώρα να ξεχωρίζονται εδώ οι τσιπούρες, εκεί τα μπαρμπούνια, παραπέρα τα κατόψαρα. Άσε πια που θα πάτε όλη τη μέρα στο ξεχώρισμα και στο τέλος μπορεί να είναι λιγότερα τα ακριβά ψάρια και να παγιατέψουν και να πέσει η τιμή. Ενώ έτσι όπως είναι όλα στην καλύτερη τιμή, σούμα. Α, να τα βγάλουμε από το δίκτυο μας τουλάχιστον. Θα σας πληρώσω κάτι παραπάνω για να πάρετε καινούρια. Ευκαιρία, γιατί τα δικά μας δίκτυα ήταν χαλασμένα. Να κάτι τρύπες. 10 πιάναμε και 12 δραπέτευαμε. Λοιπόν. Σύμφωνοι. Λοιπόν, θα πάμε όπως είμαστε, θα βάλουμε τις βάρκες δίπλα-δίπλα και τσουπ από τη μια βάρκα στην άλλη. Απλά πράγματα πρακτικά κυρίως. Τι, θα πάτε όλη τη μέρα στο ξεχώρισμα. Από εδώ τα μπακαλιαράκια, από εκεί τα μπαρμπούνια, παραδίπλα τα αγατόψαρα και ξεχωριστά οι σαρδέλες. Μα το Δία, τυχερή ημέρα μας σήμερα. Εύκολη ψάρια, ούτε ξεχώρισμα. Καινούρια δίκτυα και προπάντων δυο άνθρωποι χαμογελαστοί. Και πάνω απ' όλα ειρηνικοί. Να μας ξανάρετε λοιπόν. Βεβαίως, βεβαίως. Πιάνετε ψάρια εσείς και εμείς κάθε εβδομάδα εδώ θα είμαστε. Και καινούρια δίκτυα κάθε φορά. Βέβαια, θα μας δίνετε το παλιό γεμάτο και θα παίρνετε το καινούριο άδειο. Λοιπόν, κάτσε τώρα, Χαρίδη, να μην το καθυστερούμε, να σας πληρώσω και να τελειώσουμε και μία ώρα αρχικά. Ναι. Έχουμε έτσι δεν λέμε. 1, 2, 3, 8, Ψάρια πολύ. 12, 17. Καλά είναι, Κάντα 20 και όλα δικά σου. εντάξει, πάρε και αυτά. Πάρε 20 λοιπόν και τα έχω όλα πληρωμένα, Άντε να δω. Λοιπόν, πάμε γρήγορα να τα φορτώσουμε στη βάρκα μας για να μην παγιατέψουν. Πάμε, πάμε. Πάμε. Με το ένα, με το δύο, με το τρία. Πολύ βαριά είναι πολύ. Σαν πολλά είναι τα ψάρια. Έπρεπε να ζητήσουμε περισσότερα. Συμφωνήσαμε. Δεν συμφωνήσαμε. Πήρατε τα χρήματα και όσα παραπάνω ζητήσατε. Άλλη μία, παιδιά. Άντε να σας βοηθήσω και εγώ επιτέλους. Πάρ' το πόδι. Με το ένα, Με το δύο, με το τρία. Τι μπορώ να βρω στους συνεργάτες. Όλη την ώρα με το ένα, με το δύο και όλο κάτω είναι. Και εγώ το είπα, έπρεπε να φωνάξουμε και τους άλλους. Ουφ, η χερή. Θα πάρετε καινούργια δίκτυα. Μας κόβεις, Χαρίδη, μετά πάμε αυτά, δίκτυα όλα πληρωμένα. Πάμε στη δουλειά τώρα, όλοι μαζί. Τελευταία και καλή. Όλα. Και Με το ένα, με το δύο, με το τρία. Κάτι γυαλίζει. Λες να πιάσαμε κανένα χρυσόψαρα. Άσε τις χαζομάρες, δεν έχει χρυσόψαρα η θάλασσα. Αυτά είναι του γλυκού νερού. Πιάσαμε μαζί με τα ψάρια και μια μπαλιατζούρα. Ήθελα να ξέρω ποιος απερίσκετος πετάει τα σκουπίδια του στη θάλασσα. Γι' αυτό σκίζονται συνέχεια τα δίκτυα μας και λιγοστεύουν περισσότερα τα ψάρια μας. Για να το βγάλουμε από μέσα. Πριν κουβαλάτε και παλιατζούρες μαζί σας. Μην σας κοροϊδεύουν οι μιλήσιοι ότι σας πουλήσαμε άντε για ψάρια γυαλισμένες κουριές του βυθού. Έλα, Ερμογέννη. Μα τι στο καλό. Τι είναι αυτό. Ένας τρίποδας. Τι όμορφος που είναι. Πω, βασιλικός τρίποδας. Ποιο καράβι να βούλεξε και φέρε μέσα του. Αυτό!
Και αν θυμάμαι καλά και το πλήρωσα και το δικαιούμαι. Όλη την ψαριά αγοράσαμε! Όλη την ψαριά αγοράσαμε και τα δίχτυα μαζί! Ναι, αγοράσατε τα ψάρια και τα δίχτυα! Άρα... Τι άρα? Άρα, ότι δεν έχει να κάνει με τα ψάρια και τα δίχτυα είναι δικό μας! Τι λες, άνθρωπε μου? Τι λες, άνθρωπε? Αν είναι όπως τα λες, τότε θα έπρεπε να σου επιστρέψουμε και ό,τι έχουν τα ψάρια μέσα στο στομάχι τους. Εγώ τα πλήρωσα όλα και θα τα πάρω όλα. Πέρα από τα ψάρια και τα δίχτυα δεν παίρνετε τίποτα! Δεν με ξέρεις καλά εμένα. Τώρα σου κηρύττω τον πόλεμο και σε πέτρο μου μια καβάντα. Είναι ο ειρηνικός που λέγαμε, πότε αντιφασαρίες φεύγει. Θέλω να πω, η ειρήνη και το συμφέρον πάνε μαζί. Πρέπει όμως να βρούμε μια λύση. Γιατί δεν τα παρατάει κανένας μας. Ναι. Κάτι πρέπει να σκεφτούμε. Τινγκ, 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 τινγκ. Το βρήκα! Το κόψουμε στη μέση! Σκέψου κάτι πιο σοβαρό. Τινγκ. Το βρήκα! Να το παίξουμε στα τρίκιο. Όποιος κερδίσει είναι δικό του. Δεν μου φαίνεται και πολύ δίκαιο αυτό. Τινγκ. Να το πουλήσουμε. Και να μοιραστούμε τα κέρδη. Σοφό μου ακούγεται. Αυτό δεν γίνεται αυτό. Άσε που μπορεί να νομίζουν ότι το κλέψαμε ή ότι πηδήσαμε κάποιο καράβι για να το πάρουμε. Εύκολα σε κατηγορεί ο κόσμος όταν δεν πρόκειται για τον εαυτό του. Το βρήκα! Για πες! Εσείς μας πουλήσατε ό,τι πιάσατε. Σωστά? Σωστά! Μαζί και τον τρίποδα. Σωστά? Όχι! Λάθος! Λάθος! Αυτή δεν μπορούμε να βγάλουμε. Κάτι πρέπει να... Σωστά! Κάτι πρέπει να σκεφτούμε. Σωστά. Πάμε να σκεφτούμε κάτι. Τι να κάνουμε όμως. Προτείνω Τι! να πάρουμε τη γνώμη κάποιου που να μην έχει συμφέρον. Ναι! Αλλά ποιος είναι ο κατάλληλος άνθρωπος που θα δώσει τη σωστή λύση? Μόνο ένας μπορεί να μας βοηθήσει. Μόνο ένας σοφός. Να κρατήσει ίσες αποστάσεις και από τις δύο μεριές. Δεν έχεις κάδικο. Πολιτισμένοι άνθρωποι είμαστε, βρε αδερφέ. Με φωνές και αντιδικίες. Άκρη δεν έβγαλε ποτέ κανένας. Να πάμε λοιπόν σε έναν σοφό. Ναι. Είναι ο παρελιμός μου εδώ φίλο. Αλλά σε ποιο να πάμε? Να πάμε στο Βαλί. Γιατί στο Βαλί? Γιατί? Διότι είναι ο σοφότερος όλων. Είναι τόσο μεγάλη η σοφία του που κατάφερε να μετρήσει το ύψος μιας ολόκληρης πυραμίδας. Πώς κατάφερε και σκαρφάλωσε τόσο ψηλά. Δεν σκαρφάλωσε, Καρύδινε, απλά πήρε μια ράπτα και τη στήριξε κάθετα δίπλα από την πυραμίδα. Και τι σημαίνει αυτό? Περίμενε μέχρι τη στιγμή που η σκιά του ραφιού θα γίνει ίση με το ύψος του. Αφού λοιπόν όλα τα δίκτυα
αντικείμενα που τοποθετημένα κάθετα έχουν και από μία σκιά, οι πυραμίδες δεν θα μπορούσαν να αποτελούν εξαίρεση. Το ύψος της πυραμίδας λοιπόν κατάφερε και το μέτρησε ανάλογα με το μήκος της σκιάς της. Το σωστό να λέγεται. Ήτανε, πραγματικά μας βοήθησε πολύ ο Θαλής. Είναι ο σοφότερος όλων. Μας βοήθησε. Ναι! Ιδιαίτερα τους θαλασσινούς που χάνονται μέσα στη θάλασσα. Δεν είναι μικρό πράγμα να γνωρίζεις ότι ο πολικός αστέρας δείχνει πάντα το βορρά. Ναι! Σοφότατος ο Θαλής. Χώρισε το έτος σε 364 ημέρες. 365! Ναι, σε 365 ημέρες για να μην μπερδευόμαστε. Να δείτε ότι μετά από χιλιάδες χρόνια πάλι με το ημερολόγιο του θα μετράνε. Είναι ο σοφότερος όλων ο Θαλής. Αν είναι λέει! Αυτό σας το εγγυώμαι. Μιλήσιος δεν είναι. Ας αφήσουμε τότε τις κουβέντες, γιατί έχουμε και ταξίδι μπροστά μας. Ναι, ναι, ας τις αφήσουμε διότι το μυαλό μου είναι στο τρίποδα. Ναι, πάμε λοιπόν. Πάμε. Εδώ